Το δεύτερο σερβίς του ΠΑΟΚ είναι με πίεση στον Ταμπουρατζή. Γυρίζει ο Έγκλεσκαλς και διευκολύνει το Σεπέδα. Η άμυνα του Φιλίπποφ, γυρίζει ο Ταμπουρατζής, ο Έγκλεσκαλς, ο Χιμένες. Πρώτη φάση μεγάλης διάρκειας. Ο Γιαμπλόνσκι, το μπλοκ μέσα 2-1. Σπίνου πιέζει το Χιμένες. Με δάχτυλα υποδοχή προς τα πίσω για Γιαμπλόνσκι. Κι άλλο μπλοκ μέσα τη φορά αυτή. Σουλτανόπουλος. 3-0 Ολυμπιακός στο μπλοκ. Τακουρίδης, Τζανφλότ πάνω στον Ταμπουρατζή, όλα ούτε τώρα καλή υποδοχή, απλό πέρασμα του Έγκλεσκαλς. Κοντραμπάλα ο ΠΑΟΚ για το συν 3 για πρώτη φορά στο πρώτο σετ ολί. Τακουρίδης, πάλι Ταμπουρατζής, μακριά από το φιλέο Φιλίπποφ, ο Έγκλεσκαλς στο μπλοκ, 8-12. Ο ΠΑΟΚ μπλοκάρει τον Ολυμπιακό. Σεπέδα, άσχημα ο Όγκουρτσακ, Γκαράς, 8η κοντραμπάλα, Χιμένες, πρώτη πάιπ του Κουρνέτα, 9-14. Σεπέδα, ούτω Ταμπουρατζής, τρίτο καταπληκτικό σερβίς, ολί 9-16. Η διαφορά στους 7. Έγκλεσκαλς, Γιαμπλόνσκι, εξαιρετική υποδοχή σε δύσκολο σερβίς, μπλόκος Φενδυλάκης στο ολί, αλλάζει ο Κουρνέτας. Σεπέδα το μπλοκ, ο Κοκκινάκης και η κοντραμπάλα του Φιλίπποφ είναι με Σφενδυλάκη 16-21. Όγκουρτσακ, Χιμένες, κακή υποδοχή, κοντραμπάλα με Γκούσδα, Φιλίπποφ και Έγκλεσκαλς να πατάει για δεύτερη φορά τη γραμμή των 3 μέτρων. Τέλος πρώτου σετ, Ολυμπιακός ΠΑΟΚ 19-25-0-1. Όγκουρτσακ, Φιλίπποφ, ο Όγκουρτσακ με διπλό μπλοκ και τον λύσε μετακίνηση, δεν θα περάσει την μπάλα. 0-3. Χιμένες άσχημα στη φωτοβολία του Γιαμπλόνσκι. Έβγαλε ο Γκούστα κοντραμπάλα, Σουλτανόπουλος 3-3. Σουλτανόπουλος στο Γιαμπλόνσκι. Επιλογή του Κουρνέτα ο Αμερικανός με πλασέ. 5-5. Ψάχνει ισορροπία στο παιχνίδι της ομάδα του Πιάτσα. Την ώρα που ο Καλμαζίδης θέλει από τον ΠΑΟΚ να κρατήσει την ισορροπία απόδοση στο πρώτο σετ. Σεπέδα, πολύ ωραίο χτύπημα. Σεπέδα, Όγκουρτσακ, Σουλτανόπουλος, 12-10. Σουλτανόπουλος και 5 πόντους. Μία άμυνα. Χιμένες, Κουρνέτας, ωραίος πρώτος χρόνος με Λί. Γκαράς, Κουρνέτας, Χιμένες, Έγκλεσκαλς. Ο Λετωνός, πολύ δύσκολο χτύπημα πίσω από τη γραμμή των 3 μέτρων. 15-11 Ολυμπιακός 4. Λί, Ταμπουρατζής, Κοκκινάκης, εκπληκτικά ο Σεπέδα, Κουρνέτα σώζει τον πόντο, Γιαμπλόνσκι πέρασε. Χαμένη ευκαιρία του ΠΑΟΚ να πάει στην κοντραμπάλα. Και ο Σπίνου 16-12. Φιλίπποφ, Γκαράς, Γιαμπλόνσκι το μπλοκ, δύσκολη άμυνα Κοκκινάκης. Όγκουρτσακ, 20-15. Σεπέδα, 22-19. Σουλτανόπουλος, Γιαμπλόνσκι, Λί, Φιλίπποφ άμυνα και πόντος από άμυνα του Φιλίπποφ. 24-19. Ο Γιαμπλόνσκι, 13 χαμένα σερβίς, ο ΠΑΟΚ 1-1 στο 19-25 για τον ΠΑΟΚ. Ο Ολυμπιακός απαντά με 25-20. Ο Σλοβάκος είναι εξαιρετικός σε πολλές δουλειές στο μάτς, έχει 56% στην υποδοχή και 5-10 επιθέσεις. Και τώρα πιέζει με jump field service τον Χιμένες, Πασέρο Γκαράς, πλασέ ο Κουβανός, κοντραμπάλα του Γκούστα στην πλάτη του με Κοκκινάκη να πλασάρει και τον Χιμένες να γυρίζει από την άμυνα του Σεπέδα και τον Κοκκινάκη να πατά στο Γιαμπλόνσκι. Μέσα η μπάλα από τον Γιαμπλόνσκι. Φοβερός πόντος του ΠΑΟΚ, ο καλύτερος στο μάτς, 2-4. Σουλτανόπουλος, Γκαράς, Σεπέδα. Πολύ ωραίο πλασέ, 3-6. 12 πόντους για τον Σεπέδα. Τακουρίδης, Ταμπουρατζής, Έγκλεσκαλς, κάνει ό,τι και ο Σεπέδα. Και ο Κοκκινάκης Τζανφλότ. Γιαμπλόνσκι, Λί,
Ούτε η υποδοχή είναι καλή, ούτε η πάσα, αλλά ο Λί διορθώνει τα διόρθωτα εδώ για το 6-9. Γιαμπλόνσκι. Μπλοκ ο Κουρτσάκ στον Σεπέδα. Από 6-9 ισοπαλία. Ζαν Φλότο Φιλίποφ. Γιαμπλόνσκι υποδοχή. Χιμένες. Κι όμως ο Γκούστα ήταν κάτω από την μπάλα, αλλά πώς να απαντηθεί αυτό το στην πολύ μικρή διαγώνιο. Θα κουρδίσει πάει στον Ταμπουρατζή. Ο Φιλίποφ στον Έγκλεσκαν στη διαγώνιο. 14 όλα. Πρώτο σκόρερ του ημιτελικού εδώ. Σεπέδα. Και τώρα εκπληκτικό σερβίς. Κουρνέτα, Σεπέδα. 15-16 από 15-14. Σεπέδα. Ο Κουρτσάκ. Κοκκινάκης. Γιαμπλόνσκι. Ταμπουρατζής. Ο Κουρτσάκ πήγε σε πλασέ, συνεχίζει ο Κουρνέτας, γυρίζει ο Γιαμπλόνσκι, κοντραμπάλα Χιμένες με πλασέ 16-18. Χιμένες έχει έναν άσο από τους δύο του ΠΑΟΚ. Πιέζει το Κοκκινάκι, πήρε καλή υποδοχή ο Φιλίποφ. Έγκλεσκαλς, Χιμένες, η μπάλα που δεν ακουμπάει στην οροφή, ο Κουρνέτας που ρίχνει πινακίδες για να γυρίσει και ο ΠΑΟΚ που σώζει με Σεπέδα τον πόντο. Κοκκινάκης, Φιλίποφ, Έγκλεσκαλ, διαγώνια πάνω στην κίνηση του Χιμένες που έμοιαζε να έχει τοποθέτηση για άμυνα. Δεύτερο σερβίς του στη βαχτή, έβγαλε ο Χιμένες, πρόλαβε ο Κουρνέτας, καταπληκτικό Σεπέδα. Ζαν Φλότ και ο Εφρεμίδης στο Κοκκινάκι, πήρε καλή υποδοχή ο Φιλίποφ, ο Έγκλεσκαλς, όλα 22. Κοκκινάκης που δεν ρισκάρει πλέον. Μετά τα πολλά χαμένα όπως είδατε. Ο Γιαμπλόνσκι το μπλοκ. Σετ μπολ ο Ολυμπιακός από 22-23, 24-23. Γιαμπλόνσκι. Δύσκολα ο Γκουρτσάκ. Με στημένο τριπλό ο Σλοβάκος στην επίθεση. Κόπηκε. 24-25. Το σετ μπολ αλλάζει χέρια. Η ευκαιρία του ΠΑΟΚ για το 2-1. Δεύτερο σερβίς του Γιαμπλόνσκι. Και αυτό είναι καλό στον Όγκουρτσακ. Τέλεια υποδοχή παίρνει ο Φιλίποφ για πρώτο χρόνο. Ο Γιαμπλόνσκι, ο Κουρνέτας και ο Χιμένες τελειώνει το σετ για τον ΠΑΟΚ από 24-23, 24-26, 1-2. Κοκκινάκης απαντά το σερβίς του Σεπέδα. Ο Έγκλεσκαλς στη γραμμή, λέει ο Γεωργιάδης, 3-2. Έγκλεσκαλς, Χιμένες δύσκολα, ο Σπίνους στη θέση του, πήρε την επίθεση, το μπλοκ, ο Γκαράς, ο Κουρνέτας με μανσέτα, ο Χιμένες χωρίς μπλοκ, κάτω από την μπάλα είναι ο Γκούστα. Ο Γκουρτσάκ ταλαιπωρεί το Κοκκινάκι που σώζει τον πόντο. Χιμένες, Κουρνέτας, Σεπέδα. 21, 4-4. Πιέζει τον Ταμπουρατζή και ο Χιμένες. Φιλίποφ, Έγκλεσκαλς, Τακουρίδης. 6-8, ΠΑΟΚ στους 2. Τακουρίδης 8-10. Τέταρτος άσος του ΠΑΟΚ. Γιαμπλόνσκι στην υποδοχή, ο Χιμένες στην επίθεση. Δένουν το παζλ του ΠΑΟΚ σε όλους τους τομείς. Κοκκινάκης ούτε τώρα θα σκοράρει. Εκπληκτικά ο Γκαράς, πλασάρει ο Σεπέδα, έβγαλε ο Φιλίποφ. Ταμπουρατζής, Πασέρ, ο Γκουρτσάκ. Γκαράς, άμυνα χωρίς συνέχεια. 11-14. Έγκλεσκανς, πιέζει τον Γιαμπλόνσκι, μακριά ο Κουρνέτας. Πάει τριπλό μπλοκ στο Χιμένες. Έξυπνο πλασέ σε χώρο που δεν ελέγχει ο Γκούστα. 11-15. Ταμπουρατζής. Κοκκινάκης χωρίς τον εύκολο πόντο στην επίθεση. Η ωραία άμυνα του Λί. Η ωραία πάσα του Κουρνέτα για να εκτελέσει ο Σεπέδα. Κάτω από την μπάλα ο Φιλίποφ. Ταμπουρατζής, Κοκκινάκης, μπλοκ μέσα. Λί. 17-22. Έγκλεσκαλς. Έβγαλε ο Γκαράς. Χιμένες πήρε το μάτσο, Κουβανός. 25-20. Έκρηξη Χιμένες. Δείτε τι κάνει εδώ ο Χιμένες. Νεύρα με Φιλίποφ εκεί. Δείτε αντίδραση ο Χιμένες. Προκαλεί
προκαλεί την αντίδραση του Φιλίπποφ. Εδώ πάει να χαλάσει το μάτς. 3-1 ο ΠΑΟΚ. 3-1 ο ΠΑΟΚ. Χρειάζεται ηρεμία τώρα εδώ. Μπήκε και ο πρόεδρος ΕΣΑΠ, ο Παντελής Ταρτατόρος, για να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Ο Κουρνέτας λέει στο Χιμένες ότι πρέπει να πάει στη θέση του και να σταματήσει πραγματικά. Ο Κουβανός έχει το δικό του τρόπο να πανηγυρίζει, αλλά εδώ το παρακάνει. Προκαλεί την αντίδραση του Φιλίπποφ, δείτε. Και δεν είναι η αντίδραση που την έχει ξανακάνει, ότι κοιτάει κατάματα το Φιλίπποφ και μπροστά του κάνει αυτόν τον πανηγυρισμό. Έχει το δικό του τρόπο, το έχουμε ξαναδεί, το έχουμε ξαναπεί, αλλά εδώ χάνεται ο έλεγχος στο τέλος. Ο Φιλίπποφ με την παρέμβαση των ψυχρεμότερων ηρεμεί. Ο ΠΑΟΚ, μεγάλη, πολύ μεγάλη νίκη. Στο 24-23 του τρίτου σετ, ο Ολυμπιακός έχει σετ μπολ για να προηγηθεί 2-1. Ο ΠΑΟΚ δείχνει χαρακτήρα, το κάνει το 24-23, 24-26 και το 2-1 σετ το πάει στο 3-1.